Διώξτε. Τώρα πάτε στο συνέχεια και μου βγάλει από εκεί και από αυτό και κάτι τέτοιο. Τράβα βίντεο ρε. Θα το τραβάω ρε τώρα. Κάτσε με μόνο. Μα εγώ θα κάνω, θα κάνω μόνο. Τραβάει. Ποιος τραβάει. Κοιτάξτε. Έλα εδώ ρε. Έλα ρε μαλακά. Έλα ρε και εγώ. Έλα ρε. Έλα να πάμε πάλι. Εγώ τώρα. Peace man, peace, go. Θα κάνουμε στο σωρό πάνε. Να το, να φτάνει. Κοίτα και... Μία και μεριά. Κοίτα εδώ, κοίτα. Όχι, όχι, μόνο, φτάσανε μόνο. Μην του κάνεις μαλακία. Όχι, εγώ. Αφού μπορείς να μας πηγαίνει. Πάμε και να σου πω τώρα. Άμα είμαστε μάγκες πάμε ρε. Έλα εδώ. Ναι, έτσι. Πήγαινε μπροστά. Πώς πρόχνα, φύγε. Πήγαινε το εκεί μπροστά. Από εδώ το πάρουμε. Από εδώ πρώτα. Πρόχνα, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Μάλλον πρώτη φορά ήταν, εντάξει. Περίμενε να φτάσω, περίμενε. Πάμε το μαλάκι. Εμένα. Πεισμένη, γιο. Πάμε. Πάμε. Γιατί δεν βρίσκει κάτι. Το πρεδίζεις εδώ. Ρίπτες και πάκες. Forever. Για πάντα. Πάμε. Πάτε ρε μαλάκι γρήγορα. Στο διάλογο. Να ρε μαλακάκι εγώ. Περίμενε που μαλακά. Δεν δεν έχω τι είπε. Άντε να δεις.